Και να συνεχίσουμε με σχολικό επαγγελματικό προσανατολισμό. Αρκετοί υποψήφοι ενδιαφέρονται για τις σχολές ψυχολογίας. Για τις σπουδές, τα θετικά και τα αρνητικά του επαγγέλματος μας μίλησε ο ψυχολόγος και παιδοψυχολόγος Γιώργος Τσανάκας. Στο στούντιο σήμερα έχω τον κύριο Γιώργο Τσανάκα, ψυχολόγο και παιδοψυχολόγο. Γιώργο, γεια σου. Καλημέρα. Και θα μιλήσουμε για τις σχολές ψυχολογίας. Να πούμε, Γιώργο, ότι οι σχολές ψυχολογίας έχουν ζήτηση, περισσότερο από τους μαθητές της θεωρητικής κατεύθυνσης. Οι σχολές βρίσκονται στο πρώτο επιστημονικό πεδίο και να πούμε σχολές ότι έχουμε στην Αθήνα, στην Πάντιο Σχολή. Βέβαια, τα μόρια είναι αρκετά υψηλά. Βλέπουμε 18.204 στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη η δεύτερη σχολή 18.184 και στην Κρήτη με έδρα το Ρέθυμνο 17.626. Έχει ανέβει αρκετά, τα παιδιά γράψαν πολύ καλά φέτος και επέλεξαν λοιπόν και τη σχολή ψυχολογίας και θα δώσουμε σήμερα χρήσιμες πληροφορίες, μια και ενδιαφέρει και τους μαθητές έτσι, που προσανατολίζονται πλέον σε αυτή τη σχολή, τους μαθητές της πρώτης και της δευτέρας λυκείου. Λίγο πρώτα να ορίσουμε έτσι, τον ορισμό, δηλαδή να πούμε την έννοια, ποιο είναι το αντικείμενο της ψυχολογίας, ακριβώς δηλαδή με τι ασχολείται αυτή η επιστήμη. Ναι, επειδή είναι ένας γενικός ορισμός, θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε όσο πιο γίνεται κατανοητό. Κέντρο μελέτης της ψυχολογίας είναι ο άνθρωπος. Η συμπεριφορά του ανθρώπου και πώς λειτουργεί αυτός μέσα σε ένα περιβάλλον. Αυτό πολύ γενικό. Όταν λέμε όμως άνθρωπος, πιάνουμε όλες τις ηλικίες. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ακόμα και από έμβριο, όσο περίπου και άμα φαίνεται σε κάποιους. Βρέφος, παιδική ηλικία, προσχολική, σχολική, εφηβική, ενήλικη. Μάλιστα. Όλα αυτά λοιπόν τα αντικείμενα τα καλύπτει η ψυχολογία. Έτσι. Ναι. Μάλιστα. Και ο σκοπός είναι να κατανοήσει πώς λειτουργεί ο άνθρωπος, την προσωπικότητά του, τις ιδιοσυγκρασίες του, πώς λειτουργεί σε κάθε περιβάλλον. Γιατί διαφορετικό περιβάλλον είναι το σχολείο, διαφορετικό είναι η οικογένεια, διαφορετικό είναι οι παρέες, διαφορετικό είναι το πανεπιστήμιο, διαφορετικό είναι η εργασία. Να δει τι προβλήματα μπορεί να παρουσιάσει κάθε άνθρωπος. Και να ανάλογα και με το περιβάλλον του, λοιπόν, έτσι. Ναι, παίζει σημαντικό ρόλο το περιβάλλον. Ωραία. Λοιπόν, κάποιος έχει εισαχθεί ή θέλει να εισαχθεί στην σχολή αυτή. Ποια μαθήματα θα αντιμετωπίσει? Σε γενικές γραμμές, δεν μπορούμε αναλυτικά να τα δώσουμε. Έτσι, όταν πλέον εισαχθεί στη σχολή είναι. Υπάρχουν τα εισαγωγικά μαθήματα στα δύο πρώτα. Σίγουρα, από όλες τις σχολές. Από όσο θυμάμαι όταν ήμουν εγώ φοιτητής. Ναι. Υπάρχουν τα εισαγωγικά μαθήματα, σε ιστορία της ψυχολογίας για παράδειγμα, εισαγωγή στην κοινωνική ψυχολογία, σχολική ψυχολογία. Συνήθως είναι εισαγωγές που σε βοηθάνε να διαλέξεις κατεύθυνση. Πολύ ωραία. Εισαγωγή στην κλινική, στην πειραματική ψυχολογία. Μάλιστα. Βλέπει λοιπόν ο φοιτητής πάνω κάτω τι του αρέσει και ύστερα λοιπόν παίρνει και την ανάλογη λοιπόν κατεύθυνση. Και στο τρίτο, τέταρτο έτος διαλέγεις τα μαθήματα που θέλεις εσύ. Ωραία. Τα μαθήματα δύσκολα. Είναι μια δύσκολη επιστήμη, κακά τα ψέματα. Πολλές σελίδες, πολλή θεωρία και λίγο να πούμε αυτό ότι έχει έρευνα. Στην Ελλάδα λίγο θέλω να μου πεις. Στην Ελλάδα... Ας πούμε στο Αριστοτέλειο που ήσουν, ας πούμε. Έχει έρευνα. Έρευνα εννοούμε τις εννοώ και πρακτική, έτσι. Ναι, αυτό ακριβώς. Ή ας πούμε εφαρμογή. Να πούμε και αυτό, δηλαδή ότι πηγαίνετε σε κάποια ιδρύματα και όλα αυτά. Είναι μόνο θεωρία. Είναι διαφορετικό, ναι. Μάλιστα. Υπάρχει πρακτική η οποία γίνεται στο τέταρτο έτος, αν θυμάμαι καλά. Αλλά είναι μικρή σε διάστημα, ένα εξάμηνο. Και νομίζω ότι πρέπει να είναι κοντά σε 40 με 40-50 ώρες, 50 εργάσιμες μέρες. Μάλιστα. Σε ποιους χώρους επιλέγουν να γίνονται, ας πούμε, πηγαίνουν σε φυλακές, μπορεί, ας πούμε, σας πηγαίνουν σε... Παρέχει το Πανεπιστήμιο, κάποια ιδρύματα, έρχεται δηλαδή σε συνεργασία με κάποια ιδρύματα. Σίγουρα και θα έπρεπε να υπάρχει. Όπως το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο στην Θεσσαλονίκη, το ΑΧΕΠΑ, διάφορες κλινικές. Σίγουρα. Και να πούμε ότι είναι ένα απαραίτητο... έτσι, επάγγελμα ή ας πούμε μια σχολή και γενικά είναι ένα αντικείμενο που είναι απαραίτητο και για τα νοσοκομεία. Έτσι, κατά ψέματα. Ναι. Δηλαδή οι επαγγελματίες ψυχολόγοι μας χρειάζονται στα νοσοκομεία σχεδόν δεν υπάρχουν. Ή υπάρχουν και γενικά δεν παίζουν αυτό το ρόλο που θα έπρεπε να παίξουν, γιατί εκεί ο πόνος είναι μεγάλος και σίγουρα τα άτομα χρειάζονται μεγαλύτερη υποστήριξη. Ή ας πούμε σε κάποια άλλα ιδρύματα πηγαίνετε, ας πούμε, υπάρχει πρακτική με παιδιά. Τα κέντρα ψυχικής υγείας, υπάρχουν ειδικά σχολεία. Η εμπειρία σου από όλο αυτό ήταν έτσι ωραία, δηλαδή αποκόμισες έτσι χρήσιμες γνώσεις? Ναι, νομίζω ότι μέσα από την πρακτική βλέπεις ότι έχεις διαβάσει, ότι έχεις μάθει, ότι σου έχουν πει και το εφαρμόζεις. Προσπαθείς να το εφαρμόσεις, ναι. Θέλω λίγο να σε ρωτήσω, είπαμε ότι είναι μια θεωρητική, έτσι, δηλαδή ένα σχολή περισσότερο. Τελειώνοντας κάποιος τη σχολή, χωρίς βέβαια εμείς να αξιολογούμε ή να κρίνουμε, πιστεύεις ότι έχει όλα τα απαραίτητα εφόδια για να βγει στην αγορά εργασίας? Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλές σχολές που είναι θεωρητικές και όταν πλέον τελειώσει τη σχολή κάποιος και βγαίνει στην αγορά εργασίας, βλέπει πόσο πρέπει να δουλέψει
μόνος του. Βέβαια, στις περισσότερες σχολές γίνεται έτσι, γιατί στις σχολές να ενημερώσουμε και τους μαθητές και στους γονείς ότι παίρνουμε μόνο τα στοιχεία. Έτσι, κακά τα ψέματα. Παίρνουμε δηλαδή βασικές γνώσεις. Ναι. Σίγουρα πρέπει να δουλέψουμε. Αλλά υπάρχουν και σχολές που πλέον σου δίνει δηλαδή τόση θεωρία που στο τέλος βγαίνεις και λες: ωραία όλα αυτά, αλλά εγώ δεν ξέρω ακόμη τη δουλειά και πρέπει λοιπόν να τα πιάσω όλα από την αρχή και να μάθω μέσα από τη δουλειά. Λοιπόν, γινόταν αυτό στην ψυχολογία ή πιστεύεις ότι προετοιμάζει κατάλληλα τους αυριανούς ψυχολόγους? Αν και το Αριστοτέλειο είναι μια πάρα πολύ καλή σχολή. Ναι, είναι νομίζω και αρκετά ψηλά στη λίστα των καλύτερων πανεπιστημίων στον κόσμο. Ανεβαίνει συνέχεια. Σου παρέχει το Πανεπιστήμιο, πιστεύω, μια βασική γνώση στην ψυχολογία με τις εισαγωγές και μετά είναι στο χέρι σου να διαλέξεις την κατεύθυνση που θέλεις. Όταν εννοούμε κατεύθυνση, εννοούμε ποια μαθήματα θα επιλέξεις εσύ. Ωραία. Αποκλειστικά από την, για παράδειγμα, σχολική ψυχολογία, αποκλειστικά από την πειραματική ψυχολογία, από την κοινωνική ψυχολογία. Και νομίζω ότι μαθαίνεις ακόμη περισσότερα πράγματα. Μπορεί μια θεωρία στην αρχή να την έβλεπες επιφανειακά, μετά να τη βλέπεις σε μεγαλύτερο βάθος, πώς μπορείς να την εφαρμόσεις, πώς εφαρμόζεται. Τώρα θα σου κάνω μια προσωπική ερώτηση. Ποιο ήταν το μάθημα που σου άρεσε περισσότερο? Ποιο μου άρεσε περισσότερο? Τα μαθήματα, ας πούμε έτσι. Γιατί όλοι μας είχαμε έτσι, και κάποια μαθήματα που τα είχαμε έτσι ιδιαίτερη αδυναμία. Ένα μάθημα το οποίο μου άρεσε. Μ' αρέσει πάρα πολύ, πολύ ενδιαφέρον, αλλά και να πω την αλήθεια ότι το χρωστούσα μέχρι τελευταία στιγμή, ναι. Γιατί ήταν τεράστια ύλη, ήταν η ψυχοπαθολογία. Μάλιστα. Ψυχοπαθολογία παιδιών και εφήβων. Μάλιστα. Ωραία, ναι. Η αλήθεια είναι ότι όλοι έχουμε τα αγαπημένα μαθήματα και πολλές φορές τα αφήνουμε. Λοιπόν, να δούμε τώρα για μεταπτυχιακά. Κάποιος που θα τελειώσει τη σχολή δίνονται λοιπόν. Υπάρχουν μεταπτυχιακά και στα 3 τμήματα που υπάρχουν λοιπόν και από τις 3 σχολές. Τόσο από την Αθήνα και από τη σχολή της Θεσσαλονίκης και κάτω στην Κρήτη βλέπουμε λοιπόν μεταπτυχιακά. Οπότε δυνατότητα πιστεύεις ότι είναι απαραίτητο ένα μεταπτυχιακό? Το μεταπτυχιακό το κάνεις και για προσωπικούς λόγους. Νομίζω ότι εμπλουτίζεις τις γνώσεις σου. Ναι. Μαθαίνεις περισσότερο σε μια κατεύθυνση, μαθαίνεις περισσότερα πράγματα. Στο μεταπτυχιακό σου δίνεται και ευκαιρία να κάνεις και πρακτική, περισσότερη πρακτική για περισσότερο χρονικό διάστημα, το οποίο δεν το έκανες στο βασικό πτυχίο. Σίγουρα. Στη σχολή μέσα θα αποκτήσει κάποιος τις γενικές γνώσεις. Μετά εξειδικεύεται, πιστεύω, σε κάτι και το είναι σημαντικότερο νομίζω είναι ότι στη σχολή, στο βασικό πτυχίο, μπαίνουν περίπου 180 με 200 άτομα. Δηλαδή αυτή είναι η τάξη σου. Να πούμε τάξη. Έτσι είναι σίγουρα. Ναι. Και αυτό είναι μια τάξη, ένα μεγάλο σχολείο. Στο μεταπτυχιακό είναι 20, 15, 20 άτομα. Ναι. Και στο μεταπτυχιακό που ήμουν εγώ στο εξωτερικό υπήρχε μάθημα που ήμασταν 4 άτομα. Ωραία. Ιδιαίτερο δηλαδή. Ιδιαίτερο, ναι. Όπου η προσοχή του καθηγητή είναι ακόμα μεγαλύτερη. Μια και το ανέφερες, έτσι, να πούμε λίγο και μια και έχεις και αυτή την εμπειρία, λίγο να συζητήσουμε για σε περίπτωση που κάποιος μαθητής μετά συνεχίσει σπουδές στο εξωτερικό. Έτσι, υπάρχει λοιπόν Αγγλία και άλλα κράτη. Εσύ επέλεξες την Αγγλία. Λίγο θα ήθελα να μας πεις την εμπειρία σου. Ναι, ήταν εντελώς διαφορετική εμπειρία. Κάτι το οποίο. Στην Ελλάδα. Ναι, δεν μπορείς να το φανταστείς στην Ελλάδα να σημαίνει αυτό. Υπάρχουν άτομα από όλο τον κόσμο και αυτό που σου βάζουν να κάνεις, στην ουσία σου το επιβάλλουν, είναι η κριτική σκέψη. Το να μιλήσεις με όλα αυτά τα άτομα, να πάρεις ιδέες και να πεις τη γνώμη σου. Ναι, πολύ σημαντικό. Ακόμα και άσχετο, και είναι ένα θέμα άσχετο από την ψυχολογία. Στο Αριστοτέλειο ζητούσαν τα μαθήματα στις εξετάσεις με αποστήθηση ή υπήρχε και αυτή η καλλιέργεια της κριτικής ικανότητας? Σίγουρα υπάρχει στον πρώτο έτος η δυσκολία των μαθημάτων. Γιατί το παιδί έχει συνηθίσει από το σχολείο διαφορετικό τρόπο διαβάσματος. Σίγουρα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα για τις περισσότερες σχολές. Ναι. Στο πρώτο έτος έχουν όλοι πρόβλημα. Το να μάθουμε κάποια πράγματα, να αποστηθήσουμε. Ναι. Παίρνει ένα βιβλίο 700 σελίδες. Για παράδειγμα, και σου λέει αυτό δεν είναι ιστορία που ήξερα εγώ τη θεωρητική κατεύθυνση που θα πρέπει να το μάθω κατά λέξη. Υπάρχουν κάποιοι ορισμοί που είναι καλό να τους μάθεις απ' έξω. Αλλά νομίζω ότι δεν ζητάνε αποστήθηση. Δεν ζητάνε να παπαγαλίσουμε κάτι. Άρα λοιπόν ωραία εμπειρία στην Αγγλία. Γενικά λίγο να ενημερώσουμε και τους γονείς αλλά και κάποιους υποψηφίους που ενδεχομένως, κάποιους φοιτητές δηλαδή, που ενδιαφέρονται να ακολουθήσουν σπουδές στο εξωτερικό. Ήταν ακριβά στην Αγγλία? Γενικά δηλαδή το κόστος, οι σπουδές για ένα χρόνο, έτσι, γιατί τα μάστερ ας πούμε εκεί είναι ένα χρόνο. Ήταν ακριβή ζωή? Πώς σου φάνηκε? Υπάρχουν δίδακτρα πρώτα απ' όλα στα ξένα πανεπιστήμια. Τα δίδακτρα ήταν αρκετά. Έχουμε να μην φτάσουμε και εδώ, γιατί παντού. Δηλαδή, πολλές φορές κατηγορούμε, ξέρεις, στην Ελλάδα ότι δεν έχουμε δωρεάν παιδεία και αυτό είναι γεγονός. Αλλά η αλήθεια είναι ότι στο εξωτερικό αγοράζουν παντού τα βιβλία του, έτσι τουλάχιστον στα περισσότερα κράτη, έτσι, και πληρώνουν δυστυχώς
Τώρα έχω μάθει έτσι και σε κάποια κράτη που δεν πλήρωναν μέχρι τώρα και τις σπουδές. Δίνουν δηλαδή ένα μικρό ποσό για τις σπουδές τους στο πανεπιστήμιο. Εύχομαι να μην το έχουμε και εμείς εδώ. Άρα λοιπόν πρέπει να πληρώσουν δίδακτρα, ακριβά τα δίδακτρα. Δεν θέλω να μου πεις ποσό, θέλω να μου πεις εάν ήταν δηλαδή ένα σεβαστό ποσό. Για να... Ήταν ένα σεβαστό ποσό. Ναι. Και κάθε χρόνο ανεβαίνουν. Μάλιστα, αυτό είναι... Και κάτι άλλο που πρέπει να το πούμε είναι ότι στο μεταπτυχιακό τουλάχιστον που ήμουν εγώ, δεν μας ανάγκασε να αγοράσουμε κάποια βιβλία στο εξωτερικό. Και δεν διαβάζαμε από κάποια βιβλία. Διαβάζαμε έρευνες του 11, του 12, έρευνες που θα εκδοθούν. Και νομίζω ότι μέσα από αυτές τις έρευνες μαθαίνεις πολλά περισσότερα πράγματα από το να πάρεις ένα βιβλίο και να. Βέβαια. Έτσι, πρακτική. Προβλήματα στη ζωή. Ποιες δυσκολίες θα αντιμετωπίσει κάποιος που θέλει να συνεχίσει, έχει τελειώσει πλέον το τμήμα ψυχολογίας στην Θεσσαλονίκη, σε οποιαδήποτε σχολή, και θέλει να συνεχίσει μετά στην Αγγλία. Να συνεχίσει στην Αγγλία. Ναι. Θέλω λίγο να μου πεις, δηλαδή, είναι φιλικοί οι Άγγλοι μαζί μας, γενικά ο κόσμος, ποιες δυσκολίες έτσι αντιμετώπισες αρχικά? Άγγλοι στο πανεπιστήμιο δεν τους λες ακριβώς Άγγλους, γιατί είναι από όλα τα κράτη. Και αυτό είναι το ωραίο. Ναι. Δεν υπάρχει ρατσισμός, αν και οι Άγγλοι είναι λίγο σοβινιστές αυτά. Γι' αυτό αλλά πιστεύω ότι δεν ήταν αρκετά φιλικοί με τους φοιτητές. Έτσι, αλλά λοιπόν είχαμε σοβαρά προβλήματα. Όχι, δεν νομίζω και νομίζω ότι θέλουν την επικοινωνία. Ωραία. Ευχάριστη. Με καθημερινά mail, είσαι ευπρόσδεκτος στα γραφεία τους οποιαδήποτε στιγμή. Είναι αρκετά καλή. Ωραία, λοιπόν, να πούμε γενικά για την. Να φύγουμε λίγο από το μεταπτυχιακό. Υπάρχει και η δυνατότητα κάποιος να κάνει το διδακτορικό του. Και αφού τελειώσει τις σπουδές του και αφού λάβει το πτυχίο του ψυχολόγου, πλέον βγαίνει στην αγορά εργασίας. Και εκεί τα πράγματα είναι δύσκολα για όλους. Έτσι, κακά τα ψέματα. Τώρα, λίγο να ενημερώσουμε τον κόσμο πού μπορεί, σε ποιες θέσεις μπορεί να εργαστεί ένας ψυχολόγος. Ναι. Υπάρχει σίγουρα το δημόσιο. Αλλά από ό,τι ξέρουμε, το δημόσιο πλέον είναι. Δεν μπορεί να κάνει προσλήψεις ή θα κάνει λιγότερες προσλήψεις. Και δεν ξέρω αν τα χρήματα πολλές φορές θα είναι αυτά. Και χρόνια ακούμε, θυμάμαι ότι ήμουν ακόμα φοιτητής, ότι θα πάρουν ψυχολόγους στα σχολεία. Αυτό το έχουμε εδώ και το ακούω εδώ και 18-20 χρόνια. Εγώ το ακούω πάρα από μια δεκαετία. Ναι. Λοιπόν, πίστεψέ με. Και αν σκεφτούμε ότι κράτη όπως η Βουλγαρία, η Σερβία, το Ανατολικό Μπλοκ έχουν ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς στα σχολεία τους, δεν ξέρω πόσο αμείβονται, αλλά υπάρχουν. Γιατί κακά τα ψέματα να πούμε και αυτό, ότι αν για παράδειγμα γίνει ένα περιστατικό στο σχολείο. Έτσι, ανάμεσα σε δύο παιδιά ή πολλές φορές και ανάμεσα σε ένα παιδί και σε έναν καθηγητή. Έτσι δεν είναι? Πιστεύω ότι ο λυκειάρχης ή ο καθηγητής δεν είναι ο αρμόδιος που θα πρέπει να το λύσει. Σίγουρα εκεί θα πρέπει να υπάρχει κάποιος ειδικός. Ή τουλάχιστον αν δεν μπορεί να υπάρχει σε κάθε σχολείο, να υπάρχει σε κάποιο γραφείο του Δήμου ή οπουδήποτε για να μπορεί λοιπόν να τον επισκέπτεται ο κόσμος. Έτσι, και να μπορεί να είναι και αυτό να υπάρχει ως υπηρεσία του Δήμου. Δυστυχώς στην Ελλάδα είμαστε πίσω. Η αγορά μας δεν είναι έτοιμη. Έτσι, και δεν είμαστε και έτοιμοι ως τρόπος αντιμετώπισης γενικά αυτού του επαγγέλματος. Δηλαδή, να το πούμε και αυτό, ότι για τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσουν τα παιδιά, συνήθως δεν λέμε ότι θα πάμε σε ψυχολόγο ή ότι πηγαίνουμε σε ψυχολόγο. Γιατί ο άλλος που θα ακούσει ότι πας σε ψυχολόγο νομίζει ότι έχει ψυχολογικά προβλήματα. Πράγμα που δεν συμβαίνει, δεν είναι αυτό απαραίτητο και φυσικά δεν συμβαίνει στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, τουλάχιστον από ό,τι ξέρω, Γερμανία, έτσι που επίσης έχουν πολύ δυνατές σπουδές, είσαι οικογενειακός σύμβουλος. Δηλαδή θα πάει μια μαμά να ρωτήσει ότι έχω πρόβλημα, για παράδειγμα, το παιδί μου δεν διαβάζει, με το σύζυγο ή οτιδήποτε άλλο. Δεν θα το κρύψει. Πώς έχουν τον οικογενειακό γιατρό, έχουν και τον οικογενειακό ψυχολόγο. Στην Ελλάδα είμαστε έτσι? Όχι, δεν είμαστε έτσι. Και υπάρχει πάντα ο φόβος, αυτό που λέμε εμείς, του να μην στιγματιστούμε. Ναι. Το ότι άμα μας δει κάποιος να μπαίνουμε στο ψυχολόγο, ότι θα τους πούμε ότι πηγαίνουμε στο ψυχολόγο, αμέσως πηγαίνουμε ότι έχουμε κάποια σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα, ψυχιατρικά προβλήματα, που δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Έτσι. Άρα λοιπόν, δυστυχώς δεν έχουμε αυτό το συνειδητή. Τώρα, σε περίπτωση που κάποιος θέλει να ανοίξει κάποιο γραφείο κτλ., τι ακριβώς πρέπει να κάνει? Δηλαδή, ξεκινάει κάποιος, έχει πάρει το πτυχίο του, βγαίνει στην αγορά εργασίας, βλέπει δύσκολα τα πράγματα και σου λέει: θα ξεκινήσω μόνος που μπορεί να δουλέψει κάποιος. Για λίγο, μπορείς έτσι να μας αναφέρεις. Σε ιδιωτικές κλινικές. Σε ιδιωτικές κλινικές, σε κέντρα αποκατάστασης, σε εταιρείες όπου υπάρχει μεγάλο προσωπικός αριθμό, όπου μπορεί ο ψυχολόγος να είναι υπεύθυνος προσωπικού ή μπορεί να είναι. Να διαχειρίζεται διάφορα γενικά προβλήματα. Θεραπευτικά κέντρα, μπορεί ακόμα να συνεργαστεί και με διάφορους γιατρούς και να. Ναι, που είναι και απαραίτητο, φαντάζομαι. Ναι. Έτσι, αποκάλυψη ψυχολογική πλέον. Κάτι το οποίο γίνεται στο εξωτερικό. Κλινικές όπου συνεργάζονται γιατροί όλων των ειδικοτήτων και έχουν και κάποιο ψυχολόγο, κάποιο κοινωνικό λειτουργό, κάποιο ειδικό παιδαγωγό. Μακάρι να ήταν και τα σχολεία έτσι. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο, πιστεύω αυτό. Οπότε, αν ξεκινήσει όμως κάποιος μόνος του,
για το γραφείο ότι θα πρέπει να βγάλει, καταρχάς πρέπει να βγάλει και άδεια άσκηση επαγγέλματος, έτσι δεν είναι? Ναι. Εκεί τι γίνεται? Πού πρέπει να απευθυνθεί, πάνω κάτω πρέπει να έχει. Εκεί πρέπει να έχει το πτυχίο του. Σίγουρα, ναι. Για τους άντρες πρέπει να έχουν τελειώσει και την στρατιωτική θητεία. Και από εκεί πέρα πηγαίνει στον Δήμο, στον νομό, στην νομαρχία, δεν ξέρω τώρα πώς ακριβώς να το πω. Και παίρνει την άδεια. Και έτσι λοιπόν παίρνει την άδεια. Δεν υπάρχει κάποια διαδικασία, δεν υπάρχουν κάποιες Ωραία, άρα λοιπόν δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Έτσι, όχι, δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Κάποιος το δικό του γραφείο. Θέλω λίγο να μου πεις έτσι και περισσότερα στα παιδιά, ποιες ήταν οι δυσκολίες, ποια είναι τα θετικά του επαγγέλματος, τι σου αρέσει στο επάγγελμα, γιατί φαντάζομαι ότι σου αρέσει αυτό που κάνεις, δεν το επιλέγει σίγουρα ο καθένας. Σίγουρα δηλαδή είναι καλό να επιλέγουμε αυτό που μας αρέσει ως επάγγελμα και από εκεί και πέρα ποιες είναι όμως και οι δυσκολίες. Ναι. Τα θετικά. Ας ξεκινήσουμε από τα θετικά πρώτα. Κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ εμένα είναι ότι κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός. Μπορεί για παράδειγμα να έρθουν δύο παιδιά. Έχεις δύο παιδιά απέναντί σου, δύο ενήλικες, δύο έφηβους, με το ίδιο πρόβλημα. Στον καθένα πρέπει να το προσεγγίσει διαφορετικά. Διαφορετικός θα είναι ο τρόπος επίλυσης του προβλήματος, διαφορετικά σκέφτεται κάθε παιδί, διαφορετικά σκέφτεται κάθε άνθρωπος. Οπότε είναι το θέμα ότι δεν βαριέσαι. Μάλιστα. Άρα λοιπόν έχεις διαφορετικές περιπτώσεις. Ακόμα και η ίδια περίπτωση, το ίδιο πρόβλημα να είναι εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Άρα λοιπόν, σκεφτείς δηλαδή κάτι. Είναι ένα ενδιαφέρον επάγγελμα, δεν είναι κάτι, δεν είναι επάγγελμα ρουτίνας φαντάζομαι, έτσι δεν είναι? Ναι, έτσι το βλέπω εγώ. Έχεις ξεχωριστές περιπτώσεις, οπότε αυτό είναι λοιπόν που το ενδιαφέρον. Αρνητικά? Αρνητικά σίγουρα είναι το ότι δεν μπορείς να βρεις εύκολα πλέον εργασία. Αλλά αυτό είναι αρνητικό που υπάρχει στη χώρα μας πλέον. Πιστεύω ότι ναι, η αγορά είναι κορεσμένη για όλα τα επαγγέλματα. Έτσι, και φυσικά να πούμε στους γονείς και στους μαθητές ότι υπάρχει και δυνατότητα εργασίας στο εξωτερικό. Ναι. Πλέον έτσι μιλάμε, βρισκόμαστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε κάποιος μπορεί να συνεχίσει τις σπουδές του ή μπορεί να γνωρίζει και την ξένη γλώσσα, μπορεί να βγει και στο εξωτερικό έτσι, και να δουλέψει. Και σίγουρα τα πράγματα εκεί είναι διαφορετικά. Πιστεύω είναι τελείως διαφορετική η αγορά έτσι, από ό,τι στην Ελλάδα. Λοιπόν, Γιώργο, εγώ να σε ευχαριστήσω. Και ένα ακόμα αρνητικό που μπορούμε να πούμε είναι ότι οι ψυχολόγοι δεν είναι κατάλληλα οργανωμένοι στην Ελλάδα και δεν υπάρχει κάποιος σύλλογος. Έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες. Δεν είναι όμως συγκροτημένο, η συγκροτημένη προσπάθεια αυτή που γίνεται, έτσι, για να υπάρξει κάποιος σύλλογος. Υπάρχουν 2-3 διαφορετικοί σύλλογοι οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν κάτι, να προσφέρουν κάτι, να συγκεντρώσουν τους ψυχολόγους και δεν τα βρίσκουν μεταξύ τους. Μάλιστα. Το αιώνιο πρόβλημα που υπάρχει και πιστέψαμε στα περισσότερα επαγγέλματα. Λοιπόν, εγώ να σε ευχαριστήσω που ήσουν σήμερα μαζί μας. Ο Γιώργος Τσανάκας θα είναι στην εκπομπή Εκπαιδευτικά Νέα και πολύ συχνά θα δίνει απαντήσεις σε δικά σας ερωτήματα. Γιώργο, ευχαριστώ. Ευχαριστώ.